Γεια σας, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μια σειρά που ήθελα να την αρχίσουμε και αν θέλετε τη συνεχίζουμε, που λέγεται σχόλια. Θα μιλήσουμε για τα πιο χιουμοριστικά σχόλια που έχουν γραφτεί σε καλύτερες ταινίες και τα πιο χειρότερα σχόλια που έχουν γραφτεί στις καλύτερες ταινίες μέχρι σήμερα, που είναι γραμμένες στο Reddit από θεατές κυρίως. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε όμως θέλω να κάνετε μια εγγραφή και ένα like διότι βοηθάει αφάνταστα. Και ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτη ταινία που έχουμε σήμερα είναι το Eternals της Marvel. Γνωστή, αγαπητή από όλους μας, αλλά εδώ οι βαθμολογίες που έχουμε πάρει είναι στα 3 αστεράκια από θεατές. Πάντα. Πάμε να δούμε. Τους χρήστες δεν θα τους πω, αλλά τις κριτικές ναι. Ωραία, αρχίζουμε. Βρέθηκε μονότομο, αργά και αδιάφορο. Τι εννοεί ο ποιητής, θα το δούμε αργότερα. Λοιπόν, συνεχίζω. Κοιμήθηκα ενώ έβλεπα, ήταν τόσο βαρετό. Πρώτον, τι ώρα την είδες, και κατά δεύτερον, στο Eternals, αν δεν είσαι πυρηνικός της Marvel, σαν εμένα δηλαδή, διότι δεν και έχουμε κάθε μέρα Marvel, θα παίζει για ύπνο. Και συμφωνώ λιγάκι, το Eternals με είχε βαρέσει κεφάλι και εμένα, αλλά όχι τόσο πολύ να κοιμηθώ. Νομίζω ήταν πραγματικά κακό, η ιστορία δεν είχε λογική, η Cersei και ο Ikaris δεν είχαν καμιά χημεία. Ένα άλλο μου έδειξε η ταινία, αλλά ακούμε. Βαρετή, μπερδεμένη, γεμάτη κενά, πάρα πολλοί χαρακτήρες δεν κάνουν τίποτα με τους Celestials. Διαβάζω και λάθος κιόλας. Άκου. Δεν θα το έλεγα. Διότι γεμάτη με κενά, ναι, σε κάποια σημεία ήταν γεμάτη με κενά, αλλά όχι. Συγκεκριμένα σε κάποια σημεία εμένα μου άρεσε. Ίσον έκανε μια συναρπαστική κομικιστική ιστορία και έφτιαξαν μια σούπερ μονότονη ταινία. Έλα, τι ωραία, το αρχίσει καλά και το τελειώνεις χάλια. Τι να σου πω, μωρέ. Είναι από αυτούς τους περίεργους. Είναι σαν ταινία Marvel, όχι σαν προϊόν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι μια και καλή ταινία. Βέβαια, αυτό τι εννοείς. Μπορείς να το πεις απλώς. Είναι σαν ταινία Marvel. Τι εννοείς. Marvel δεν είναι ταινία Marvel. Η Marvel την έφτιαξε. Να σε έβλεπε τώρα ο Stanley από τον Παράδεισο και θα σε έριχνε στην κόλαση. Λοιπόν, όχι σαν προϊόν. Δεν είναι αντικείμενο πρώτο η ταινία. Μόνο να το πάρει σε δίσκο, εκεί πάω πάσο. Λοιπόν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και καλή. Τώρα με μπέρδεψες. Είναι σαν ταινία Marvel. Είναι ταινία Marvel. Δεν ξέρεις καν εσύ, υποθέτω, τι είναι η Marvel και ότι το έφτιαξε. Επειδή αν πας σε κάθε αφίσα ή ακόμα και στο site της Marvel θα δεις Eternals. Ταινία μου. Μπορεί να την έχει αγοράσει η Disney τη Marvel τώρα, αλλά είναι ακόμα ταινία της. Ακόμα και να έχει κάνει καλά. Λοιπόν, που δεν συγχωρούνται. Πάμε στην επόμενη. Πολύ επίπεδη, πλήρης εκθέσεων, χωρίς επιθυμία για ερμηνείες. Σοβαρά τώρα. Σοβαρά. Τι να σου πω ρε φίλε, αυτούς σου. Όπως το Green Lantern και Fantastic Four, επίπεδο boring. Πρώτον, για ποιο Fantastic Four λες, όλα βαρετά ήτανε. Αλλά το πιο μη βαρετό για μένα ήταν το 2. Πείτε μου κι εσείς. Λοιπόν, Green Lantern δεν έχω δει, δεν μπορώ κάτι να πω. Η σκηνοθεσία της Zhao νιώθει αδυναμία για τέτοιο blockbuster. Θέλω να κάψω ρε φίλε το tablet που διαβάζω στα σχόλια όσο μιλάμε. Λοιπόν, δεν λέω, δεν είναι κάποια τρομερή σκηνοθέτησα για μένα, αλλά θα μπορούσε να κάνει καλύτερα, αλλά σε αυτήν την ταινία καλά, μέτρια. Είναι 2 ώρες και 30 λεπτά από το πιο βαρετά. Πρέπει να το φωνάξω, να το διαβάσω και μία φορά διότι μπορεί να μην ακούστηκε.
Είναι 2 ώρες και 37 λεπτά από τα πιο βαρετά λεπτά της ζωής μου. Τότε γιατί δεν έφυγες από την ταινία, αφού είδες ότι βαριέσαι να φύγεις? Σε αναγκάσανε, είχανε δέσει με αλυσίδες στην καρέκλα του σινεμά, στο σπίτι σου? Μόνος θα ήσουν για να βαριώσουν τόσο, διότι με τον κομμενάκι σίγουρα όχι. Αλλά τι λέω κι εγώ, ηλίθιος είμαι. Το κομμενάκι καν δεν σας άφηνε να δείτε Eternals. Λοιπόν, έχει τόσους χαρακτήρες που απλώς χάνονται. Χρειάζεται άλλη μορφή, όχι ταινία. Σκληρός. Τι σας είπε, μια βλακία και μισή? Όχι, μάγκα μου. Επόμενο. Τώρα αλλάζουμε από το Eternals και πάμε στο Captain Marvel. Η πρωταγωνίστρια είναι το απόλυτο παράδειγμα όλων των ελαττωμάτων της μοντέρνας ηρωίδας, υπερδυνατή, χωρίς αδυναμία, αλαζονική. Μπράβο! Μιλάμε για την ίδια Captain Marvel. Χειροκρότημα στο παιδί, ποιος το έγραψε? Χειροκροτήστε όλοι, βάλτε κάτω στα σχόλια το emoji με τα παλαμάκια. Respect στον bro, μπράβο του. Πάτε καλά, σοβαρά τώρα. Ναι, αν το πάμε με την ίδια λογική. Τώρα θα πω κάτι. Ο ίδιος χρήστης, δεν θα πω το όνομά του, έχει γράψει τα αντίθετα για το Superman. Άρα είναι της DC και δεν έχω πρόβλημα με DC. Φίλε, αφού έχεις γράψει για τα ίδια με το Superman που πήγα πιο λίγο, σήμερα δεν θα αναφέρουμε το Superman. Ναι, σήμερα δεν θα το αναφέρουμε το Superman. Αλλά why? What the hell bro? Σοβαρά τώρα. Μου καίει τον εγκέφαλο. Γιατί να το κάνεις? Να το γράψει αυτό. Στο Superman έγραψε ότι είναι καλός. Το διάβασα αυτά το μεσημέρι χθες. Ναι. Και είναι συναισθαλμένος και κάτι τέτοια. Είναι ακριβώς το ίδιο. Captain Marvel, Superman είναι το ίδιο. Υπερδυνάμεις. Είναι καμένοι, σπασμένοι. Πώς θα το πεις? Αλαζονική, ναι, κάποιες φορές είναι. Αλλά χωρίς όρια. Ναι, συμφωνώ. Αλλά τώρα τι να τους πω, έχω διαφωνίες σε άλλο. Μοντέρνας ηρωίδας. Ελαττώματα της μοντέρνας ηρωίδας. Τι να σου πω ρε φίλε. Τώρα δεν μου λέει κιόλας και για ποια Captain Marvel μιλάμε κιόλας. Αλλά αν κατάλαβα σωστά, μιλάμε για την αφεντική Captain Marvel που όλοι ξέρουμε από το Avengers Endgame. Και όχι αυτή που είναι σαν λάστιχο. Που δεν μπορώ καν να την πω Captain Marvel, ντρέπομαι. Αλλά ναι, αν το έχεις και ανακατέψει ότι πας. Οκ, πάμε στο επόμενο. Δεν την ενδιαφέρει να δείξει συναίσθημα, να το κάνουν να φαίνεται ότι αυτός είναι ο ορισμός της ισχυρής γυναίκα. Πρώτον, αυτός δεν γίνεται, αυτή ναι. Και κατά δεύτερον, μπράβο τους. Πάντα ήταν ρατσισμός. Για παράδειγμα, αν το σκεφτείτε, οι περισσότεροι σούπερ ήρωες τι είναι? Άντρες. Σε 99%. Άντρες. Και καλά το έκανε αυτό η Marvel. Εντάξει, σε κάποια σημεία λιγάκι υπέρβαλε, αλλά όχι τόσο που να είναι μόνο εκεί στραμμένη. Πάμε επόμενο. Άντε. Είναι η Mary Sue αόρατη, αόριστη, ανεπροκλήσεων, χωρίς να χρειαστεί να ξεπεράσει τίποτα. Πού είναι το σφυρί ρε φίλε, πού είναι το σφυρί να σπάσω το τάμπλετ, πού είναι? Πάμε στο επόμενο, δεν θέλω να μιλήσω. Μου πήρε όλη τη χαρά. Είναι υπερβολικά ισχυρή, βαρετή, δεν έχει καμιά ουσία ή αντιπολίτευση. Βαρετή Captain Marvel. Για την ίδια Captain Marvel. Που μπορούσε και μόνη της να σκοτώσει το Thanos. Λάθος δικό μου, δεν μπορούσε. Το ξέχασα. Μπερδεύτηκα με την ταινία, sorry. Επειδή το game άλλα μας λέει. Αλλά παραλίγο να έχει τη δύναμη να το σκοτώσει.
Όπως και ο Thor που παραλίγο και δεν κατάφερε. Άντε, χτύπωσε στο κεφάλι. Next! Λείπει. Τι, περιμένετε, stop λίγο. Κόλλησε ο κεφαλός μου τώρα. Ναι, οκ. Λείπει ενσυναίσθηση. Λέει μόνο σε όλους τι να κάνουν και κάνει demates. Ρε φίλε, η Captain Marvel από μόνη της είναι ηγετικός χαρακτήρας, το βλέπουμε. Άρα, ναι, λογικό μου φαίνεται. Τώρα φεύγουμε λίγα και από το κόσμο της Marvel, Spider-Man, Doctor Strange, Captain Marvel, Captain America, Χαλκούδης, και πάμε στο Star Wars, The Rise of Skywalker. Εδώ πέρα έχω μόνο ένα πράγμα να πω. Θα συμφωνήσω στα περισσότερα σχόλια. Ναι, η Rey ήταν ήταν από τις χειρότερες ταινίες που έχω δει Star Wars. Κατέστρεψαν όλο το Star Wars, όλη μου την παιδική μου ηλικία και θα το χρωστάω στο σκηνοθέτη. Όλο αυτό το χάος. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πλήρες χάος, ο δεσμός Rey-Poe είναι εντελώς κατασκευασμένος, η επιστροφή του Palpatine, το αυτοκράτορα, δεν έχει κανένα νόημα. Λογικό. Μέχρι την τελίτσα, κατασκευασμένος τελεία, διότι μετά λέει η επιστροφή του Palpatine δεν έχει κανένα νόημα. Όχι μάγκα μου, έχει νόημα. Και δεν στην ταινία για να καταλάβεις. Άμα πια η χειρότερη ταινία Star Wars που έγινε ποτέ. Respects bro, συμφωνώ μαζί σου σε αυτό. Μπράβο, ένα αγαπημένο μου σχόλιο. Ήμουν ok με την πρώτη, αλλά η τρίτη ήταν σκέτηρη καταστροφή. What? Ήσουν ok με την πρώτη? Και μετά λες ότι η τρίτη ήταν καταστροφή. Όλη η τριολογία έπρεπε να ήταν καταστροφή, όχι η τρίτη μόνο. Είναι το ίδιο χυλό που πετάει η Disney και στην Marvel. Τι έχει πάθει όλες τις ορθογραφικά λάθη. Τίποτα δεν ολοκληρώνεται πραγματικά. Ναι. Γι' αυτό λέγεται τριολογία. Πάμε τελευταίο και το 20ο σχόλιο που βρήκα το μόνο για τη μία ταινία της Marvel. Thor, Love and Thunder. Η αγάπη για τον κεραυνό. Λοιπόν, πολύ χιούμορ, σχεδόν μηδενική ουσία. Ο Thor μοιάζει με παροδία τον εαυτό του, γενική σύνοψη αρνητικών σχολείων. Αυτό ήταν μια ένωση όλων των σχολείων. Ναι, τα σχόλια αυτά μου τα έδωσε στο ChatGPT και παρατηρώ κάτι. Γιατί ρε φίλε, γιατί το κάνετε αυτό τώρα στο Thor? Γιατί? Ναι, είχε χιούμορ, αλλά όχι πάρα πολύ για να σκάσει αγγέλια. Μέχρι λίγο, μέχρι τη μέση της ταινίας, μετά το έχασε για μένα, τουλάχιστον. Μηδενική ανοσία, όχι. Δεν θα το δεχτώ αυτό. Ούξου, μωρή. Ο Thor μοιάζει με παροδία του εαυτού του. Πώς το λες αυτά τα λόγια? Λοιπόν, παιδιά, κλείνω αυτό το βίντεο τώρα, διότι έχουν έρθει πάνω κάτω 5-6 κεφαλικά. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο και αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή, βοηθάει φανταστικά. Και τα λέμε!